Η Αθήνα κοιμάται. Είναι τα ξημερώματα της Παρασκευής, 21 Απριλίου του 1967. Η άνοιξη έχει απλωθεί στην πόλη και η χώρα βρίσκεται σε προεκλογικό πυρετό, προσμένοντας τις κάλπες που έχουν οριστεί για τα τέλη Μαΐου. Οι περισσότεροι πολίτες και οι πολιτικοί αρχηγοί αναπαύονται στα σπίτια τους ανυποψίαστοι. Ακόμη και ο βασιλιάς Κωνσταντίνος βρίσκεται στην εξοχική του κατοικία στο Τατόι, περνώντας ανέμελα το βράδυ του παρακολουθώντας κινηματογράφο. Κανείς δεν μπορεί να φανταστεί ότι ο χρόνος της δημοκρατίας έχει ήδη τελειώσει. Ακριβώς στις 2 το πρωί, η ησυχία της νύχτας σχίζεται από έναν ψυχρό μεταλλικό θόρυβο. Τα βαρέα άρματα μάχης βγαίνουν ορμητικά από το κέντρο εκπαιδεύσεως τεθωρακισμένων στο Γουδί. Οι ερπίστριες κυλούν στους άδειους δρόμους της πρωτεύουσας, μαρκάροντας με κάθε τους κτύπημα την αρχή της πιο σκοτεινής περίοδου της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Το πραξικόπημα έχει ξεκινήσει. Η στρατιωτική επιχείρηση εκτελείται με χειρουργική ακρίβεια. Μέσα σε ελάχιστες ώρες, τα τεθωρακισμένα καταλαμβάνουν όλα τα στρατηγικά σημεία της Αθήνας. Το κτίριο της Βουλής, τα βασικά υπουργεία, τα τηλεπικοινωνιακά κέντρα και το κτίριο της κρατικής ραδιοφωνίας. Ένοπλες στρατιωτικές ομάδες αναπτύσσονται σε κάθε γειτονιά, σπάζοντας τις πόρτες των πολιτικών αρχηγών. Ο Πρωθυπουργός Παναγιώτης Κανελόπουλος, ο Γεώργιος και ο Ανδρέας Παπανδρέου, καθώς και ιστορικές μορφές της αριστεράς, όπως ο Μανώλης Γλέζος και ο Λεωνίδας Κύρκος, συλλαμβάνονται κυριολεκτικά μέσα στον ύπνο τους, περιτριγυρισμένοι από οπλισμένους στρατιώτες σε συνθήκες απόλυτου πανικού. Μοναδική εξαίρεση αντίστασης εκείνη τη νύχτα αποτελεί η απεγνωσμένη προσπάθεια του Υπουργού Γεωργίου Ράλη να επικοινωνήσει με το Τρίτο Σώμα Στρατού στη Θεσσαλονίκη, ελπίζοντας να κινητοποιήσει δυνάμεις υπέρ της νομιμότητας. Αλλά οι τηλεπικοινωνίες έχουν ήδη κοπεί. Οι πραξικοπηματίες ενεργοποίησαν το σχέδιο Προμηθεύς, ένα μυστικό νατοϊκό σχέδιο που προοριζόταν αποκλειστικά για την αναχέτηση εξωτερικού ή κομμουνιστικού κινδύνου, χρησιμοποιώντας το εναντίον της ίδιας της χώρας. Ο σταθμάρχης των Αμερικανικών Μυστικών Υπηρεσιών στην Αθήνα παρακολουθεί ατάραχος, απορρίπτοντας με ομό κινησμό κάθε ανησυχία για τον βιασμό της δημοκρατίας. Όταν το πρώτο φως της ημέρας λούζει την Αττική, το ραδιόφωνο παίζει μόνο στρατιωτικά εμβατήρια. Η φωνή του εκφωνητή παγώνει το αίμα των πολιτών. Λόγω της δημιουργηθήσης εκρήθμου καταστάσεως, από του Μεσονικτίου ο στρατός ανέλαβε την διακυβέρνηση της χώρας. Ένα απόλυτο μουδιασμένο σοκ σκεπάζει το έθνος. Ποιοι ήταν όμως οι άνθρωποι που κατέλυσαν το πολίτευμα? Προς γενική έκπληξη, η συνωμοσία δεν οργανώθηκε από τους ανώτατους στρατηγούς, αλλά από μια φιλόδοξη ομάδα κατώτερων αξιωματικών που κινήθηκαν στο παρασκήνιο. Ο Γεώργιος Παπαδόπουλος, συνταγματάρχης πυροβολικού, ήταν ο απόλυτος εγκέφαλος του κινήματος και μετέπειτα δικτάτορας της χώρας με πολυετή δράση στις μυστικές υπηρεσίες. Δίπλα του βρισκόταν ο Στυλιανός Πατακός, ταξίαρχος τεθωρακισμένων, ο επιχειρησιακός αρχηγός που διοίκησε τα άρματα μάχης τη νύχτα του πραξικοπήματος. Την τριανδρία συμπλήρωνε ο Νικόλαος Μακαρέζος, συνταγματάρχης πυροβολικού, ο θεωρητικός της οικονομίας που ανέλαβε τον απόλυτο οικονομικό έλεγχο του κράτους. Η ομάδα αυτή, γεμάτη αυταρχικές αντιλήψεις, προέβαλε τον κίνδυνο μιας δίθεν κομμουνιστικής απειλής, παρότι η αριστερά βρισκόταν σε εκλογική πτώση. Παρουσίασαν τους εαυτούς τους ως σωτήρες, χρησιμοποιώντας την ανατριχιαστική βιολογική μεταφορά της χώρας ως ενός ασθενούς που έπρεπε να δεθεί χειρουργικά και να μπει στον γύψο για να θεραπευτεί, αναδεικνύοντας έτσι μια βαθιά ρατσιστική και ολοκληρωτική νοοτροπία απέναντι στην ίδια την κοινωνία. Η καθημερινότητα των Ελλήνων σκοτεινιάζει απότομα. Οι εκλογές ματαιώνονται, τα συνταγματικά δικαιώματα αναστέλλονται και η ελευθερία του λόγου μετατρέπεται σε ποινικό αδίκημα. Η απαγόρευση συγκεντρώσεων άνω των 3 ατόμων επιβάλλει μια πρωτοφανή απομόνωση. Ένα πυκνό νέφος λογοκρισίας σκεπάζει την τέχνη και τη διανόηση. Πάνω από 800 βιβλία απαγορεύονται ρητά και εξαφανίζονται από τα βιβλιοπωλεία.
Ο κατάλογος της ντροπής περιλαμβάνει κλασικά έργα του Ντοστογεύσκη, του Τσέχοφ και του Μάρξ, μέχρι κείμενα του Μπρέχτ και αρχαίες τραγωδίες. Ακόμη και οι ελεύθεροι πολιορκημένοι του Διονυσίου Σολομού θεωρούνται επικίνδυνο ανάγνωσμα. Η μουσική του Μίκη Θεοδωράκη απαγορεύεται στο σύνολό της με ειδική διαταγή του στρατηγού Οδυσσέα Αγγελή, καθιστώντας τον δημιουργό σύμβολο της αντίστασης. Στα σπίτια τους, οι πολίτες κλείνουν ερμητικά τα παντζούρια, χαμηλώνουν τον ήχο και προσπαθούν να πιάσουν τις συχνότητες των ξένων ραδιοφωνικών σταθμών, όπως της Deutsche Welle και του BBC, για να μάθουν τι πραγματικά συμβαίνει στην πατρίδα τους. Η εξουσία των συνταγματαρχών δεν στηρίζεται στη λαϊκή αποδοχή, αλλά στην καθολική επιβολή του τρόμου. Το ειδικό ανακριτικό τμήμα της στρατιωτικής αστυνομίας μετατρέπεται στο απόλυτο όργανο καταπίεσης και βαρβαρότητας. Σε κτίρια στην καρδιά της Αθήνας, όπως το διαβόητο πλισταριό της Ταράτσας της οδού Μπουμπουλίνας, η ανθρώπινη αξιοπρέπεια κατακρεουργείται. Ο ήχος από τα χτυπήματα της φάλαγγας στα πέλματα των κρατουμένων, οι εικονικές εκτελέσεις και τα βασανιστήρια αποτελούν το καθημερινό πρόγραμμα, με τους βασανιστές να δηλώνουν ανοιχτά πως θέλουν ο κόσμος να ακούει τα ουρλιαχτά για να τρέμει. Την ίδια στιγμή, χιλιάδες δημοκρατικοί πολίτες, συνδικαλιστές και αριστεροί εξορίζονται στα ερημονήσια του Αιγαίου. Η Γιάρος, το περιβόητο Θανατονήσι και η Λέρος γεμίζουν με ανθρώπους που υπομένουν ακραίες καιρικές συνθήκες, ψυχολογική βία και εξευτελισμό. Μέσα σε αυτό το κολαστήριο, οι κρατούμενοι δημιουργούν δεσμούς αδιαπέραστης αλληλεγγύης, αντλώντας δύναμη ο ένας από τον άλλον, αρνούμενοι να υπογράψουν δηλώσεις μετανοίας. Το ανθρώπινο πνεύμα, ωστόσο, δεν μπορεί να μείνει για πάντα αλυσοδεμένο. Παρά την αρχική παραλυσία, η οργή αρχίζει να γεννά ηρωικές πράξεις. Στις 13 Αυγούστου του 1968, ο λιποτάκτης στρατιώτης Αλέξανδρος Παναγούλης οργανώνει το πιο τολμηρό χτύπημα κατά της τυραννίας. Με εκρηκτικά που εξασφάλισε από την Κύπρο, παγιδεύει μια υπόγεια σύραγγα στην παραλιακή οδό Αθηνών προς το Σούνιο, στοχεύοντας το αυτοκίνητο του δικτάτορα Παπαδόπουλου. Η έκρηξη γίνεται με καθυστέρηση ελάχιστων δευτερολέπτων και η απόπειρα αποτυγχάνει. Ο Παναγούλης συλλαμβάνεται σε παρακείμενο βράχο, υφίσταται φρικτά βασανιστήρια και καταδικάζεται δύσης θάνατον. Στο στρατοδικείο στέκεται όρθιος και δηλώνει με περηφάνεια: «Δεν επιδίωξα να σκοτώσω έναν άνθρωπο, επιδίωξα να σκοτώσω έναν τύραννο». Ο ηρωισμός του γίνεται φάρος. Φοιτητές, εργάτες και μυστικές οργανώσεις αρχίζουν να τυπώνουν παράνομα φυλάδια, να τοποθετούν εκρηκτικούς μηχανισμούς και να αμφισβητούν ανοιχτά το καθεστώς, με αποκορύφωμα την κατάληψη της νομικής σχολής τον Φεβρουάριο του 1973. Ο Νοέμβριος του 1973 γράφεται με ανεξίτηλα γράμματα στην εθνική ψυχή. Στις 14 του μήνα, χιλιάδες φοιτητές κλείνονται στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αποφασισμένοι να μην κάνουν ούτε βήμα πίσω. Δημιουργούν έναν ελεύθερο ραδιοφωνικό σταθμό και η φωνή τους αντυχεί σε όλη την πρωτεύουσα. «Εδώ Πολυτεχνείο! Λαέ, κατέβα στο πεζοδρόμιο!» Εκατοντάδες χιλιάδες Αθηναίοι σειραίουν γύρω από το Ίδρυμα, προσφέροντας τρόφιμα, φάρμακα και δάκρυα συμπαράστασης. Το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» συγκλονίζει τη χώρα. Ο δικτάτορας, τρομοκρατημένος από το λαϊκό ποτάμι, διατάζει την επέμβαση του στρατού. Ξημερώματα της 17ης Νοεμβρίου, τεθωρακισμένα περικυκλώνουν το Ίδρυμα. Οι φοιτητές σκαρφαλώνουν στα σιδερένια κάγκελα, ανοίγουν τα πουκάμισά τους και φωνάζουν προς τους στρατιώτες: «Είμαστε αδέλφια, ο στρατός δεν θα χτυπήσει». Στις 3 το πρωί, ένα βαρύ άρμα μάχης μαρσάρει και πέφτει με ορμή πάνω στην κεντρική πύλη, συνθλίβοντας τα κορμιά που βρίσκονταν πάνω της. Από τα ερτζιανά ακούγονται οι τελευταίες παρακτικές λέξεις. «Τώρα μπαίνουν. Τους βλέπω. Ζήτω η Ελλάδα». Ακολουθεί πανικός, πυροβολισμοί και αίμα. Ο τραγικός απολογισμός καταγράφει τουλάχιστον 24 επώνυμους νεκρούς, δεκάδες ανώνυμους, ανάμεσά τους μαθητές και ένα 5χρονο παιδί, και πάνω από 1000 τραυματίες. Το Πολυτεχνείο πνίγεται στο αίμα, αλλά το χτύπημα για τη Χούντα είναι θανάσιμο. Λίγες μέρες μετά, ο διοικητής της στρατιωτικής αστυνομίας, ο αόρατος δικτάτορας Δημήτριος Ιωαννίδης, ανατρέπει τον Παπαδόπουλο και επιβάλλει μία ακόμη πιο ακραία βίαιη εξουσία. Όμως η αλαζονία του θα οδηγήσει τη χώρα στον γκρεμό.
Στις 15 Ιουλίου του 1974, το καθεστώς των Αθηνών οργανώνει πραξικόπημα στην Κύπρο για την ανατροπή του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου. Η προδοτική αυτή κίνηση δίνει στην Τουρκία το πρόσχημα που αναζητούσε επί δεκαετίες. 5 ημέρες αργότερα, ο τουρκικός στρατός εισβάλλει βάναυσα στη Μεγαλόνισσο. Η Χούντα διατάσσει γενική επιστράτευση, η οποία μετατρέπεται σε φιάσκο. Πολίτες παρουσιάζονται στα στρατόπεδα για να βρουν αξιωματικούς σε πανικό, έλλειψη οπλισμού και απόλυτο χάος. Ο στρατός είναι ανίκανος να υπερασπιστεί τα σύνορα και η Κύπρος ματώνει αβοήθητη, πληρώνοντας το βαρύτερο τίμημα. Υπό το βάρος της απόλυτης εθνικής καταστροφής και της στρατιωτικής παράλυσης, το καθεστώς καταρρέει. Στις 23 Ιουλίου, η ηγεσία του στρατού αναγκάζεται να παραδώσει την εξουσία στους πολιτικούς. Καλείται εσπευσμένα από το Παρίσι ο πρώην πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Καραμανλής. Η επιστροφή του στις 2 τα ξημερώματα της 24ης Ιουλίου με αεροσκάφος που διέθεσε η Γαλλική Προεδρία μετατρέπεται σε σκηνή αρχαίου δράματος. Μία ατελείωτη λαοθάλασσα έχει κατακλείσει το αεροδρόμιο, κλαίγοντας, αγκαλιάζοντας αγνώστους και πανηγυρίζοντας τη λύτρωση. Στις 4 το πρωί, ο Καραμανλής ορκίζεται πρωθυπουργός της Κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας. Το πρώτο του διάγγελμα σηματοδοτεί την επάνωδο της νομιμότητας. Τα κολαστήρια της Γιάρου κλείνουν οριστικά, όλοι οι πολιτικοί κρατούμενοι απελευθερώνονται και το μισητό σύμβολο του καθεστώτος ξυλώνεται από τους δρόμους. Οι διανοούμενοι και οι καλλιτέχνες επιστρέφουν. Η δημοκρατία ανασένει ξανά στον τόπο που τη γέννησε. Η επταετία αφήνει πίσω της μια χώρα με βαθιές, αγιάτρευτες πληγές. Ο μύθος του δίθεν οικονομικού θαύματος της Χούντας καταρρέει κάτω από το βάρος της οικονομικής αποδιοργάνωσης, του στασιμοπληθωρισμού και των σκανδάλων που έμειναν κρυμμένα από τον λογοκριμένο τύπο. Η Κύπρος παραμένει μοιρασμένη, ένα αιμάτινο στίγμα πάνω στην εθνική συνείδηση. Ο αυταρχισμός κληροδότησε μια βαθιά καχυποψία του πολίτη απέναντι στο κράτος και έθεσε σε δοκιμασία την νοοτροπία της κοινωνίας. Παράλληλα όμως, η συσσωρευμένη καταπίεση γέννησε τον ισχυρό λαϊκό ριζοσπαστισμό της μεταπολίτευσης. Μια νέα γενιά, σφυριλατημένη μέσα από τις διαδηλώσεις και τους διωγμούς, αναδύθηκε απαιτώντας δικαιώματα, κοινωνική δικαιοσύνη και δημοκρατική εμβάθυνση. Η συλλογική μνήμη προσπαθεί έκτοτε να ισορροπήσει ανάμεσα στους ήρωες που αντιστάθηκαν και στους ξεχασμένους τόπους μαρτυρίου που παραμένουν σιωπηλοί μέσα στον αστικό ιστό. 7 χρόνια. 7 χρόνια που το σκοτάδι προσπάθησε να επιβληθεί στο φως. Η ιστορία της δικτατορίας των συνταγματαρχών δεν είναι ένα απλό κεφάλαιο του παρελθόντος. Είναι μια ανοιχτή, ζωντανή υπενθύμηση πως η δημοκρατία δεν αποτελεί ένα φυσικό φαινόμενο, ούτε μια εξασφαλισμένη συνθήκη. Είναι ένα ευπαθές οικοδόμημα που χρειάζεται καθημερινή, συνειδητή προστασία από ολόκληρη την κοινωνία. Οι ερπίστριες που τσάκισαν τα κάγκελα του Πολυτεχνείου, οι κραυγές από τις ταράτσες των βασανιστηρίων και οι ζωές που χάθηκαν στα ξερονίσια της εξορίας μας διδάσκουν το πιο ακριβό μάθημα. Η ελευθερία δεν χαρίζεται από κανέναν σωτήρα. Κερδίζεται με αίμα, περιφρουρείται με αμήλικτη μνήμη και διατηρείται ζωντανή μέσα από τον συνεχή αγώνα. Όσο δεν ξεχνάμε, καμία τυραννία δεν θα μπορέσει ποτέ ξανά να σιγήσει τη φωνή της ελπίδας και το πάθος αυτού του λαού για ζωή, δικαιοσύνη και ελευθερία.